Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε κέικ με γιαούρτι. Γίνεται φανταστικό, αφράτο. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να δείτε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Πάμε τώρα να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Ανάβουμε το φούρνο μας 160 βαθμούς αέρα ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Σε ένα βολ θα βάλουμε 5 αυγά, 300 γραμμάρια ζάχαρη, μία τσιμπιά αλάτι και θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε 150 γραμμάρια σπορέλαιο. Ανακατεύουμε. Εκχύλισμα βανίλιας. Ένα κουταλάκι του γλυκού, εάν δεν έχετε θα βάλετε 2 κάψουλες. Θα βάλουμε 400 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό. Εδώ έχω αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, θα ενσωματώσουμε. Μία συσκευασία είναι, έτσι. 500 γραμμάρια. Ανακατεύουμε μία σπάτουλα. Θα βάλουμε και 100 γραμμάρια σοκολάτα. Έτσι, προαιρετικό είναι αυτό. Εάν θέλετε βάζετε, αν θέλετε δεν βάζετε. Και έχω μία φόρμα κέικ, θα μεταφέρω
το μείγμα μου. Το κέικ μας είναι για μία μεγάλη φόρμα του κέικ, έτσι. 28. Ωραία. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Έτσι, εφόσον έχει ζεσταθεί ο φούρνος μας καλά, έχει σβήσει το λαμπάκι, πάμε για ψήσιμο 160 βαθμούς αέρα ή 170 βαθμούς αντιστάσεις. Έτσι, μην μου ανοίξετε για τα πρώτα 20 λεπτά το φούρνο καθόλου, αφήστε να ψηθεί και θα δείτε να πάρει ένα ωραίο χρώμα, τότε κάνουμε το τσεκάρισμα να δούμε αν έχει ψηθεί. Το κέικ μας μόλις βγήκε, μία ώρα ψήσιμο, έτσι. Τσεκάρετε, γιατί παίζει ρόλο από φούρνο σε φούρνο, αφήνετε να κρυώσει και ξεφορμάρουμε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!